Εδώ έχουμε μία καντιλίτσα. Είναι μια γνωστή θηλιά και πιθανότατα ο πιο γνωστός κόμπος. Για να φτιάξουμε τον κόμπο παίρνουμε ένα άνοιγμα χεριού, κρατάμε δηλαδή, παίρνουμε την άκρη του σκοινιού, παίρνουμε ένα άνοιγμα χεριού και σε αυτό το σημείο εδώ κάνουμε ένα κυκλάκι. Αυτό το κυκλάκι δεν θα είναι η θηλιά μας, αλλά είναι ο κόμπος μας. Είναι σημαντικό κανείς να ξέρει ότι η θηλιά είναι στην προέκταση που έχουμε στο χέρι μας. Οπότε, κάνουμε ένα κυκλάκι, περνάμε το σκοινί μέσα από το κυκλάκι, μετά περνάμε πίσω από το κεντρικό σκοινί, από το μακρύ κομμάτι, έτσι, αυτό είναι το υπόλοιπο κομμάτι, και ξαναβάζουμε το σκοινάκι μέσα στο ίδιο κυκλάκι από όπου μπήκαμε. Και έτσι φτιάχνουμε μια καντιλίτσα. Τι γίνεται τώρα? Σε συνθήκες που είμαστε στο λιμάνι και μας πετάξει κάποιος ένα σκοινί και μας πει φτιάξε μου γρήγορα για να τον δέσεις και να του κάνεις μια καντιλίτσα, εκεί πρέπει να είμαστε κάπως γρήγοροι και αποτελεσματικοί. Η διαφορά είναι όμως ότι η κατεύθυνση που σου δίνει κάποιος το σκοινί είναι πολύ συχνά ανάποδη από αυτή που έχουμε μάθει εμείς να φτιάχνουμε την καντιλίτσα. Επίσης μπορεί και να μην έχουμε πάρα πολύ σκοινί για να φέρουμε το σκοινί στη σωστή οπτική γωνία και να κάνουμε τον κόμπο όπως τον έχουμε μάθει. Οπότε είναι σημαντικό κανείς εξ αρχής να μάθει να κάνει την καντιλίτσα, πόσο μάλλον αν ασχολείται με τη θάλασσα, με την ιστιοπλοεία, να μάθει να την κάνει την καντιλίτσα από την πλευρά την ανάποδη. Δηλαδή σου πετάνε ένα σκοινί και έχεις εσύ την άκρη του μια καντιλίτσα βλέποντάς την αντίστροφα. Έτσι. Είναι σημαντικό κανείς να μάθει να φτιάχνει την καντιλίτσα αντίστροφα για να μην χάνει χρόνο, έτσι, γιατί όλοι μας ξέρουμε να δένουμε τα παπούτσια μας καθημερινά, αλλά αν κάποιος μας πει δέσε τα παπούτσια από την ανάποδη πλευρά και κάντο και σωστά, πιθανότατα θα υπάρχει μια καθυστέρηση, γιατί ενώ ξέρουμε να δένουμε τα παπούτσια μας, ανάποδα δεν έχει μάθει το σώμα μας πώς δένεται, δηλαδή απαιτεί σκέψη. Οπότε για να μην χρειάζεται κανείς να σκέφτεται εκείνη την ώρα, όταν θα κάνει τη θηλιά, γι' αυτό συμφέρει, κατά την άποψή μου, να μάθει κατευθείαν από αυτή την κατεύθυνση να την κάνει την καντιλίτσα, γιατί έτσι από αυτή την πλευρά θα του είναι χρήσιμη κυρίως. Οπότε, όπως του έρχεται το σκοινί, παίρνεις ένα κομμάτι, έτσι όπως έρχεται, παίρνεις δηλαδή ένα άνοιγμα χεριού. Ο λόγος που παίρνεις ένα άνοιγμα χεριού είναι ώστε η θηλιά να έχει ένα σχετικό μέγεθος, μην βγει πάρα πολύ μικρή. Έτσι, στο άνοιγμα χεριού κάνεις ένα κυκλάκι, έτσι, αυτή είναι η προέκταση του σκοινιού. Εδώ είναι η θηλιά, το υπόλοιπο κομμάτι, δηλαδή η άκρη του σκοινιού, και από εδώ περνάω μέσα από το κυκλάκι, όπου είναι μπροστά μου. Πολλές φορές μπορεί να είμαι λυγιστός και να κάνω αυτή την κίνηση. Περνάω μέσα, περνάω πίσω από το κεντρικό σκοινί και ξανάρχομαι μέσα στον κύκλο. Αυτό το ξανάρχομαι, έτσι, το σκοινί έρχεται και κοιτάει εμένα, έτσι. Οπότε εδώ έχω την καντιλίτσα έτοιμη να την περάσω από κάπου. Ένας τρίτος τρόπος αρκετά γρήγορος και ικανός να φτιάξει τον κόμπο ακόμα και με ένα χέρι, στην περίπτωση που κανείς με το άλλο χέρι κάνει κάτι άλλο, ή υπάρχουν κάποιες ελάχιστες περιπτώσεις όπου μπορεί να χρειαστεί να κάνεις μια καντιλίτσα, σπάνια βέβαια, αλλά μπορεί να χρειαστεί να κάνεις την καντιλίτσα με το ένα χέρι. Αυτός ο τρόπος είναι, κατά την άποψή μου, πολύ γρήγορος. Αν το μάθεις θα χρησιμοποιείς μόνο αυτόν τον τρόπο, γιατί σε όλες τις εκδοχές συμφέρει, και έχει ως εξής. Παίρνεις ένα άνοιγμα χεριού και την άκρη εδώ του σκοινιού την έχεις πάντα στο χέρι σου. Εντάξει. Και έχεις στο σημείο όπου επιλέξεις να κρατήσεις την παλάμη σου, είναι το σημείο όπου θα φτιάξεις τον κόμπο. Αυτό το ορίζεις εσύ. Συνήθως ένα άνοιγμα χεριού, όπως είπαμε, είναι μια χαρά ικανό. Σε αυτό το σημείο, κρατώντας την άκρη του σκοινιού με το χέρι μου, κάνω ένα κυκλάκι. Έτσι. Στην ουσία τι έχω κάνει? Αυτό που έκανα πριν, εδώ. Απλά έρχομαι και το κάνω με αυτό το χέρι. Για ποιο λόγο? Έρχομαι, κάνω κυκλάκι και εδώ που κάνω το κυκλάκι βάζω το χέρι μου χωρίς να αφήσω αυτή την άκρη και τραβάω την άκρη, το κεντρικό σκοινί, και το φέρνω εδώ. Έτσι, να το δείξω και από το πλάι. Είναι εδώ, κάνω
κυκλάκι και παίρνω το κεντρικό σκοινί εδώ. Και εδώ απλά περνάω αυτήν εδώ την άκρη, την περνάω και την ξανατραβάω. Εδώ, σε αυτό το σημείο μπορώ να αφήσω πάλι το σκοινάκι να φύγει, δηλαδή η άλλη άκρη από την κανονική πλευρά και έχω φτιάξει πάλι μία καντιλίτσα. Να σου δείξω την γρήγορη version, δηλαδή σου πετάνε το σκοινί, έχεις πάρει αυτό και κάνεις 1, 2, πέρασες και έδεσες. Δηλαδή αν τον μάθεις θα γίνει πολύ γρήγορα. Επίσης μπορεί κανείς όντως με ένα χέρι να περάσει, προφανώς όχι με την ίδια ταχύτητα, αλλά μπορεί κανείς με ένα χέρι να φτιάξει την καντιλίτσα, έτσι, ας πούμε ότι αυτή η πλευρά υπάρχει κάποια ένταση και τραβιέται και έχεις φτιάξει πάλι την καντιλίτσα. Αυτός είναι πολύ ωραίος τρόπος, μπορεί κανείς να αξίζει δηλαδή να το κάνεις εξάσκηση γιατί θα σου φανεί πολύ χρήσιμο. Αυτά.